Εδώ είμαστε λοιπόν και επιστρέψαμε στο δεύτερο ημίωρο των σημερινών ειδικών αποστολών. Καλώς ήρθατε για όσοι συντονιστήκατε τώρα. Σε αυτή τη σημερινή μας κουβέντα, στο σημερινό μας επεισόδιο, στις ειδικές αποστολές, όπου όπως είπαμε πάντα πλοηγούμαστε σε διαφορετικά μονοπάτια, στο κομμάτι της τεχνολογίας, στο κομμάτι της επιστήμης, στο κομμάτι του space και του space tech και του military και military tech. Θα κάνουμε μια διαφορετική κουβέντα, η οποία συνδυάζει αρκετά πράγματα μαζί. Συνδυάζει και τεχνολογία, συνδυάζει και το διάστημα, συνδυάζει και τη δημιουργία. Οπότε ας μην το αφήσω κι άλλο έτσι με περιέργεια ως τίτλο ή ως εισαγωγή. Να πάμε να καλημερίσουμε τον κύριο Φάνη Ματσόπουλο και να δούμε παρέα μαζί για ποιο λόγο θα μιλήσουμε για διάφορα πράγματα που σχετίζονται με το διάστημα και σχετίζονται και με την τεχνολογία. Στην εποχή της εικόνας λοιπόν. Κύριε Ματσόπουλο, χαίρετε, καλησπέρα. Καλησπέρα και σε εσάς, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Με πολύ μεγάλη χαρά θα ήθελα να συζητήσουμε μαζί για αυτά που κάνω και να σας εξηγήσω πώς γίνονται και τι μπορείτε να δείτε σε ένα πλανητάριο, σε μια αστροφωτογραφία. Λοιπόν, σε πρώτη φάση, σαν να συστηνόμαστε να εξηγήσουμε ποιο είναι το αντικείμενο με το οποίο καταπιάνεται ο Φάνης Ματσόπουλος και να μας πει λίγο και την ιστορία. Πώς αποφάσισε να μπει σε αυτό το χώρο και να κάνει δουλειά του, κάτι που είναι πολύ ενδιαφέρον και λίγο διαφορετικό. Μια ιδιαίτερη αγορά, να το πω έτσι. Εγώ ασχολούμαι κυρίως με την δημιουργία εκπαιδευτικών ντοκιμαντέρ για πλανητάρια, τη βιντεοσκόπηση υλικού και βίντεο ειδικά προσαρμοσμένο για να μπορεί να προβληθεί σε τέτοιου είδους θέατρα και με την αστροφωτογραφία νυχτερινού τοπίου και αστροφωτογραφία με τη χρήση τηλεσκοπίων. Ασχολήθηκα με αυτά λόγω του πατέρα μου, γιατί ο πατέρας μου ήταν για χρόνια υπεύθυνος του Κέντρου Επισκεπτών στο Αστεροσκοπείο Αθηνών. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, από μικρός είχα έτσι μια άμεση σχέση με τηλεσκόπια και το διάστημα. Αλλά εγώ δεν ασχολήθηκα σαν αστρονόμος, ασχολήθηκα σαν εκλαϊκευτής και σαν δημιουργός αστρονομικού περιεχομένου. Πότε ξεκίνησε η ενασχόληση? Ασχολούμαι με αυτό το αντικείμενο από τα τελευταία 15 χρόνια. Μετά το σχολείο είχα ασχοληθεί με την αστροφωτογραφία σαν πρώτο κομμάτι. Είχα κάνει κάποιες εκθέσεις στην Αθήνα, στα Ιωάννινα και σε άλλες περιοχές και μετά μου άρεσε η κίνηση, το βίντεο και έτσι ασχολήθηκα και με τη δημιουργία βίντεο. Είχα έρθει σε επαφή με κάποια άτομα γνωστά στο χώρο όπως τον Διονύση το Σιμόπουλο που όλοι τον ξέρετε φαντάζομαι και μου είχε δώσει κάποιες κατευθυντήριες γραμμές και έτσι μετά άρχισα και μόνος μου να ασχολούμαι και τώρα πλέον είμαι επαγγελματίας και είναι η δουλειά μου αυτή. Οπότε κάπως έτσι ήταν η πορεία. Άρα λοιπόν με έτσι το σπόρο τον οικογενειακό, με καθοδήγηση και με συζητήσεις και με τη μεγάλο κύριο Σιμόπουλο και σε ένα τομέα ο οποίος βέβαια για τους περισσότερους φαντάζει χόμπι, αλλά από ό,τι φαντάζομαι και καταλαβαίνω έγινε δουλειά στη συνέχεια. Πώς έγινε δουλειά? Κοιτάξτε, στην αρχή είχα φτιάξει κάποιο υλικό, κάποια βίντεο που ήταν ειδικά φτιαγμένα για να μπορούν να προβληθούν σε ένα πλανητάριο και τα είχα στείλει σε κάποια φεστιβάλ που είναι ειδικά φεστιβάλ για πλανητάρια στο εξωτερικό μόνο. Στην Ελλάδα δεν γίνονται τέτοιου είδους φεστιβάλ. Εκεί τα είχαν δει κάποιοι άνθρωποι που ήταν στο χώρο και έτσι μου πρότειναν κάποιες συνεργασίες. Η πρώτη μου συνεργασία ήταν με το Ευρωπαϊκό Νότιο Αστεροσκοπείο που λειτουργεί τα μεγαλύτερα αστεροσκοπεία, τα ευρωπαϊκά αστεροσκοπεία στη Χιλή και επειδή φτιάχναν ένα καινούριο πλανητάριο στο Μόναχο που είναι το κέντρο, τα headquarters του αστεροσκοπείου, μου είπανε να πάω και να δημιουργήσουμε υλικό για το καινούριο πλανητάριο. Έτσι ήταν η πρώτη μεγάλη συνεργασία και αργότερα άρχισα και μόνος μου να φτιάχνω δικές μου ταινίες και να τις προωθώ στο εξωτερικό και στην Ελλάδα. Τώρα πλέον συνεργάζομαι με το Αμερικάνικα Αστεροσκοπεία για διάφορες φωτογραφικές αποστολές και για τη δημιουργία ταινιών ντοκιμαντέρ για πλανητάρια, όπως σας είπα. Εσείς στη Θεσσαλονίκη έχετε τη δυνατότητα να δείτε κάποιες από αυτές τις ταινίες στο πλανητάριο του Νόησης και στο Κοσμοθέατρο, όπου για χρόνια προβάλλονται εκεί οι δικές μου ταινίες. Και ναι, θα μπορούσε κάποιος να δει για να καταλάβει ακριβώς τι λέμε, γιατί ένα πλανητάριο δεν είναι κάτι συνηθισμένο που μπορεί να δει ο καθένας. Έχω λοιπόν πολλές απορίες με βάση αυτά που υπόθηκα την ωραία εισαγωγή, θα τις πάρω στη σειρά μία-μία. Σε πρώτη φάση, δημιουργούμε υλικό για ένα πλανητάριο. Τι σημαίνει αυτό, δηλαδή πώς έγιναν οι πρώτες δημιουργίες, ήταν τι? Είναι κάτι
που απαιτεί ειδικό εξοπλισμό, ειδική επεξεργασία στην εικόνα, συγκριτικά με το δημιουργώ ένα ντοκιμαντέρ, ας πούμε, για κάποιο θέμα που σχετίζεται με το διάστημα, την αστρονομία, το να το δημιουργήσω για πλανητάριο. Και αυτές οι πρώτες απόπειρες που έκανες ήτανε τι ακριβώς, πώς βρήκες τις προδιαγραφές? Φαντάζομαι ότι ακριβώς επειδή είναι σπάνιο ως οπτικοακουστικό υλικό, δεν έχει και τεράστιες βιβλιοθήκες ίσως ο πλανήτης, θα σε ταλαιπώρησε το να βρεις το πώς να το κάνεις, έτσι, στις πρώτες σου προσπάθειες. Σωστά, πολύ εύστοχη ερώτηση. Ναι, θα σας πω ακριβώς τι γίνεται. Στα πλανητάρια έχουμε δύο ειδών υλικό που προβάλλουμε. Πρώτον είναι κάποιο computer generated υλικό, όπου κάνουμε αναπαράσταση του ηλιακού συστήματος, ας πούμε, κάποιου νεφελώματος, 3D animation στην ουσία. Και το δεύτερο κομμάτι είναι βίντεο, σαν αυτό που έχουμε στη τηλεόραση, απλά με ειδικές προδιαγραφές που θα σας εξηγήσω αμέσως. Οπότε, παντρεύοντας αυτά τα δύο, τα γραφικά και το βίντεο, μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα ντοκιμαντέρ κανονικό, όπως αυτά που βλέπουμε. Τώρα, οι προδιαγραφές που με ρωτήσατε, οι προδιαγραφές είναι πολύ συγκεκριμένες και δεν υπάρχουν. Στην ουσία για κάθε πλανητάριο είναι διαφορετικές οι προδιαγραφές, γιατί είναι θέμα της γεωμετρίας του, το πόση κλίση έχει, είναι διάφορα πράγματα που παίζουν ρόλο. Αλλά σαν γενική γραμμή μπορούμε να κρατήσουμε ότι minimum ανάλυση για ένα πλανητάριο είναι 2 φορές όσο αυτή του κινηματογράφου. Δηλαδή είμαστε 4K, οπότε είναι 2 φορές του κινηματογράφου η ανάλυση. Πλέον υπάρχουν πλανητάρια με αναλύσεις 8K, 16K, όπως το Sphere στο Las Vegas. Το πλανητάριο της Αθήνας παίζει στα 8K, στη Θεσσαλονίκη παίζουμε στα 4K, πάει κάπως έτσι. Και η δυσκολία της δημιουργίας της εικόνας και του βίντεο, γιατί όπως καταλαβαίνετε για να έχουμε βίντεο τέτοιας μεγάλης ανάλυσης χρειαζόμαστε κάμερες κινηματογραφικές, Hollywood κάμερες, δηλαδή από 6K και πάνω. Πιο κάτω δεν μας κάνει. Και το πρόβλημα είναι ότι η οθόνη προβολής μας είναι 360x180 μοίρες σε αυτή την ανάλυση. Οπότε υπάρχει τεχνική δυσκολία ότι χρειαζόμαστε πολύ δυνατούς υπολογιστές και όπως είπατε υλικό έτοιμο δεν υπάρχει. Όλα πρέπει να δημιουργηθούν. Υπάρχουν κάποιες εταιρείες στην Αμερική και στην Ευρώπη που έχουν stock υλικό, ας πούμε, μπορεί να χρησιμοποιήσει κάποιος δημιουργός, αλλά είναι πολύ περιορισμένο το υλικό και πολύ μεγάλο το κόστος να αγοράσει κανείς έτοιμο υλικό. Οπότε συνήθως οι δημιουργοί φτιάχνουν δικό τους υλικό ή συνεργάζονται με άλλους δημιουργούς και φτιάχνουν κάτι για το που θέλουμε να δείξουμε. Εγώ αυτά τα έμαθα από μόνος μου στην ουσία με λίγες πληροφορίες, πέρα από αυτές που μου είχε δώσει ο κύριος Σιμόπουλος στην αρχή όταν ξεκινούσα, και με την συνεχή δοκιμή κατάφερα να τελειοποιήσω την ταινία. Αυτό συνέβη πότε? Οι πρώτες φορές που ξεκίνησες να παράγεις υλικό, για να βάλουμε λίγο στο νου μας και την τεχνολογία της εποχής, ήταν 2000. Γύρω στα 15-16 ήταν οι πρώτες. Κοιτάξτε, δεν έχουν αλλάξει πολλά από τότε. Βέβαια, από τότε δεν υπήρχαν, ας πούμε, βιντεοκάμερες να έχει ένας ιδιώτης για να κάνει τέτοια δουλειά. Και οι υπολογιστές φυσικά τώρα έχουν εξελιχθεί πάρα πολύ. Με ένα λογικό ποσό μπορεί να έχει κάποιος υπολογιστή που να μπορεί να κάνει ταινία Hollywood. Έχουν φτηνίνει κάποια πράγματα, οπότε είναι πιο εύκολο για κάποιον να δημιουργήσει τέτοιου είδους πράγματα. Αλλά το 16 ναι, ήταν όντως πιο δύσκολα. Η πρώτη σου δουλειά ποια ήταν? Η πρώτη μεγάλη δουλειά ήταν η ταινία «Από τη γη στο σύμπαν», που είναι ένα ντοκιμαντέρ ταξίδι στο σύμπαν, και αυτό ακόμα παίζεται στη Θεσσαλονίκη. Μπορείτε να το δείτε όποιος επισκεφτεί το πλανητάριο. Αυτό μιλάμε στο Νόησις, έτσι πάντα? Στο Νόησις, ναι, που είναι πολύ καλό γιατί πρόσφατα είχε αναβαθμιστεί το σύστημα προβολής και μπορεί να έχει ο θεατής πολύ καλή εμπειρία το πλανητάριο. Τι αντικείμενο είχε αυτή η πρώτη σου δουλειά, δηλαδή τι έδειχνε? Καταπιανόμαστε από τους αρχαίους αστρονόμους, αρχαίους Έλληνες, μετά πάμε για το Γαλιλαίο και μετά λέμε για τα σύγχρονα τηλεσκόπια και στη συνέχεια παρουσιάζουμε το ηλιακό σύστημα, τους πλανήτες έναν. Μετά προχωράμε στον γαλαξία μας, στα αστέρια που έχει ο γαλαξίας μας, μιλάμε για τα νεφελώματα, μαύρες τρύπες και βγαίνουμε μετά στη μεγάλη κλίμακα δομής του σύμπαντος, όπου μιλάμε για τους άλλους γαλαξίες και για το πώς δημιουργήθηκε το σύμπαν. Είναι ένα ταξίδι στο σύμπαν στην ουσία. Είναι μια εισαγωγική ταινία. Αυτή η ταινία ήταν η πρώτη ταινία που είχε δημιουργηθεί σε συνεργασία με το Ευρωπαϊκό Νοτιοαστεροσκοπείο. Είμαι εγώ σκηνοθέτης και δημιουργός. Άρα είσαι σκηνοθέτης και το δημιουργείς. Δηλαδή και τεχνικά το φτιάχνεις και το σκηνοθετείς. Ναι, στην ουσία ναι. Η σκηνοθετική προσέγγιση είναι διαφορετική από αυτή των ντοκιμαντέρ. Επειδή έχουμε πιο αργά πλάνα, είναι κάπως διαφορετικά τα πράγματα.
Αλλά ναι, συνήθως και δημιουργώ και σκηνοθετώ. Υπάρχουν βέβαια περιπτώσεις που μόνο κάνω κάποια δημιουργία, δεν είναι όλη η ταινία δική μου. Αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση ήταν και η δημιουργία και η σκηνοθεσία την είχα κάνει εγώ. Οι ιδέες πώς έρχονται? Οι ιδέες είναι από ομάδα αστρονόμων, όπου σκεφτόμαστε όλοι μαζί το θέμα. Μετά η ομάδα συνήθως αποτελείται από 5-6 ειδικούς ανθρώπους που είναι αστρονόμοι στον τομέα τους και ο καθένας έχει κάποια ειδικότητα. Δηλαδή, παράδειγμα, κάποιος ασχολείται με πλανήτες, κάποιος ασχολείται με γαλαξίες. Και όλοι μαζί αυτοί γράφουν κάποιο κείμενο επιστημονικά σωστό, γιατί δεν θέλουμε να έχουμε επιστημονικές ανακρίβειες στα ντοκιμαντέρ, θέλουμε να παραπλανούμε τον κόσμο. Και μετά, όταν έχουμε το κείμενο της ταινίας, βλέπω το τι θα μπορούσε να αναπαραστήσει καλύτερα αυτό που γράφει μέσα το κείμενο και έτσι προχωράει η δημιουργία. Βήμα-βήμα. Κοιτάξτε, μια τέτοια ταινία χρειάζεται τουλάχιστον 6 μήνες να δημιουργηθεί. Που δημιουργείται με φωτογραφίες και βίντεο ή με υπολογιστή? Και με υπολογιστή και με γραφικά δηλαδή, και από φωτογραφίες από το Hubble Space Telescope ή από το James Webb τώρα που τις παρουσιάζουμε στην ταινία. Συνήθως ένα μείγμα από όλα αυτά. Δηλαδή έχουμε και γραφικά και φωτογραφίες και βίντεο που σας είπα. Πολύ ωραία. Αυτή λοιπόν ήταν η πρώτη δουλειά, η οποία υπάρχει ακόμα στο Noisis. Η συνέχεια τι έφερε? Οι επόμενες δημιουργίες ήτανε με παραγγελία ή ήτανε πάλι περισσότερο μια ιδέα την οποία θα την έθετες και θα σου έδιναν την ανάθεση, να το πούμε έτσι? Είχα και κάποιες δημιουργίες ντοκιμαντέρ που ήταν από παραγγελία πάλι. Συνήθως συνεργάζομαι με κάποιους οργανισμούς, όπως το Ευρωπαϊκό Αστροσκοπείο, όπως σας είπα, το AHEAD, που είναι μια ερευνητική ομάδα που μελετάει το σύμπαν των υψηλών ενεργειών, μαύρες τρύπες, ενεργούς γαλαξίες κτλ. Και για την ίσα είχα συνεργαστεί με 2 ταινίες για τους δορυφόρους που παρακολουθούν τη Γη και για τις αποστολές τις διαστημικές. Οπότε είχα κάποιες παραγγελίες ταινιών. Αυτές, όπως σας είπα, μου δίνουν το θέμα και εγώ κάνω τη σκηνοθεσία και τη δημιουργία της ταινίας. Και είχα και κάποιες δικές μου ταινίες που τις προωθώ συνήθως στο εξωτερικό αλλά και στην Ελλάδα, όπως είναι μια ταινία για το κλίμα της Γης, παράδειγμα, που μελετούμε τους μηχανισμούς, πώς αλλάζει το κλίμα από τη μεριά του διαστήματος όμως, όχι τόσο από την ανθρώπινη πλευρά. Οπότε ανάλογα με το θέμα που έχω, σαν ιδέα δημιουργώ κάτι καινούριο. Η πιο πρόσφατη δημιουργία είναι, είχαμε μια αποστολή στην Αμερική, στην Χαβάη, ήμουνα πριν μερικές εβδομάδες, για βιντεοσκόπηση των μεγάλων αστεροσκοπίων που βρίσκονται εκεί, στο ηφαίστειο Μαούνα Κέα, στα 4.200 μέτρα, όπου πήγα εκεί για να πάρω βίντεο, επίσημη αποστολή του NSF, National Science Foundation, για να χρησιμοποιήσουμε το υλικό σε μια νέα ταινία που ετοιμάζουμε τώρα, που θα κυκλοφορήσει του χρόνου. Ποια ταινία αυτή θα είναι σε διεθνή διανομή ή θα είναι φτιαγμένη για ελληνική διάθεση? Ναι, διεθνή διανομή, και θα μιλάει για το αμερικάνικο αστεροσκοπείο, το βόρειο τηλεσκόπιο στην Χαβάη και το νότιο στη Χιλή. Είναι 2 που συνεργάζονται, αυτά είναι μαζί, και θα δείχνει τι έχουν παρατηρήσει και τι θα παρατηρήσουν το αστεροσκοπείο πιο πολύ. Εσύ αυτά ετοιμάζεις και βίντεο και το συνδυάζεις και με βίντεο αρχαιακό, ή παίρνεις αρχαιακό υλικό από, όπως είπες, μεγάλες αποστολές και μεγάλες... Αυτό τώρα, το συγκεκριμένο project, το βίντεο το έβγαλα εγώ σε συγκεκριμένες προδιαγραφές για τη συγκεκριμένη ταινία. Αρχαιακό υλικό θα χρησιμοποιηθεί για κάποιες πτήσεις στο διάστημα, θα χρησιμοποιήσουμε αρχαιακό υλικό. Ή ανάλογα σε κάποια άλλα σημεία θα δημιουργηθεί και καινούριο υλικό. Επειδή είναι πιο μεγάλη παραγωγή, υπάρχει δυνατότητα να δημιουργηθεί και original υλικό. Οπότε κάπως έτσι γίνεται. Δόθηκε έμφαση στο βίντεο για να υπάρχει το στοιχείο του ανθρώπου, το ζωντανό στοιχείο μέσα. Πόσες συνολικά με αυτήν είναι οι δουλειές που έχεις κάνει? 15 μεγάλου ντοκιμαντέρ για πλανητάρια, και κάποια virtual reality ντοκιμαντέρ πιο σύντομα που είναι για μάσκες ειδικά. Εγώ, όπως σας είπα, εξειδικεύομαι στη δημιουργία ταινιών για πλανητάρια, οπότε γι' αυτό έχω κυρίως τέτοιου είδους ταινίες, που δυστυχώς υπάρχουν λίγα μέρη που μπορείτε να τις δείτε εδώ στην Ελλάδα. Όπως σας είπα, το πλανητάριο στη Θεσσαλονίκη, και υπάρχει και ένα φορητό πλανητάριο που προβάλλει τις ταινίες εκεί. Αλλά στο Noisis, επειδή είστε από Θεσσαλονίκη, μπορείτε να δείτε πολλές ταινίες μου και στο Κοσμοθέατρο και στο πλανητάριο. Το Κοσμοθέατρο, ίσως ξέρετε, είναι σαν κινηματογράφος μεγάλης οθόνης, τύπου IMAX. Ναι, τύπου IMAX.
Άρα συνολικά στο Oasis πόσες δικές σου δουλειές παίζονται? Αυτή τη στιγμή 3. Μάλιστα. 2 στο πλανητάριο και 1 στο Κοσμοθέατρο. Και από όλες αυτές τις δουλειές λοιπόν, οι περισσότερες είναι στην ουσία διεθνές υλικό, έτσι, δηλαδή είναι στα αγγλικά προφανώς το voice-over ή και στα αγγλικά, απευθύνονται σε ένα κοινό παγκόσμιο, δηλαδή πες μας λίγο από όλες αυτές τις, είπες 13 ή 15 δουλειές? 15 δουλειές, ναι, περίπου, ναι. Πού έχουν φτάσει να παίζονται, σε ποιες πόλεις ή χώρες? Συνήθως είναι διεθνείς οι ταινίες, εκτός από αυτές που φτιάχνω εγώ και τις προωθώ στο εξωτερικό. Αλλά οι περισσότερες παραγωγές που έχω συμμετάσχει ή είμαι ο υπεύθυνος στην παραγωγή και στη δημιουργία της ταινίας είναι διεθνείς παραγωγές. Αυτές είναι, τα αγγλικά είναι η πρώτη γλώσσα που κυκλοφορούν. Κάποιες από αυτές διανέμονται δωρεάν, οπότε μπορούν πολλά πλανητάρια να τις χρησιμοποιήσουν. Είναι στα πλαίσια της προβολής των οργανισμών. Κάποιες από αυτές τις ταινίες λοιπόν έχουν μεταφραστεί σε περισσότερες από 30 γλώσσες και έχουν προβληθεί σε όλο τον κόσμο. Γιατί, όπως σας είπα, είναι ελεύθερη η χρήση να τις παίξω. Οπότε έχω παίξει στην Ινδία, στη Αμερική, Ευρώπη, η Ιαπωνία είναι οι νούμερο 1 περιοχές που προβάλλονται οι ταινίες. Μετά Ρωσία, Λατινική Αμερική, υπάρχουν πολλά μέρη. Ευτυχώς κρατάμε λίστα του που προβάλλονται οι ταινίες, ώστε να μπορούμε στο μέλλον να έχουμε τα στατιστικά στοιχεία. Μιλάμε δηλαδή για κάποιες ταινίες που μπορεί να έχουν προβληθεί σε 300 πλανητάρια. Από αυτές που έχεις κάνει. Από αυτές που κάνει, ναι. Πώς είστε στον κόσμο που κάνετε αυτή τη δουλειά? Υπάρχουν κάποιες μεγάλες αμερικάνικες εταιρείες και υπάρχουν και κάποιες πιο μικρές εταιρείες σαν εμένα, κυρίως στην Αμερική και στην Ευρώπη. Είναι λίγες. Δεν είναι πάρα πολλοί κόσμος που ασχολείται με τέτοιου είδους παραγωγές, γιατί είναι μικρή πλήρη αγορά, πολύ ψηλές οι απαιτήσεις. Οπότε δεν κάθεται κάποιος να επενδύσει έχοντας αμφίβολο αποτέλεσμα του που θα προωθήσει το προϊόν του. Καταλαβαίνετε, είναι θέμα εμπορικό αυτό. Άρα είναι και, να το πω, μια κλειστή ομάδα ανθρώπων και εταιριών μικρών και μεγάλων είστε, που πραγμάτων... Ναι, δεν είναι κλειστή. Όχι κλειστή με την έννοια την αυτόνομη κλειστή, αλλά σε εισαγωγικά το κλειστή. Είναι μικρή, ναι. Επειδή η αγορά δεν είναι και τεράστια, είστε οι εξειδικευμένοι πολύ λίγοι στον κόσμο, έτσι. Σωστά. Κάπως έτσι, ναι. Έχει συνεργαστεί με άτομα από τι χώρες, Φερρυπίν, έτσι, για τη δημιουργία των παραγωγών που έχεις ετοιμάσει? Συνήθως αυτές οι ταινίες είναι πολυεθνικές. Έχω συνεργαστεί με άτομα όμως από Γερμανία, από Αμερική, με άνθρωπους από Βουλγαρία. Ανάλογα, δηλαδή αν χρειάζομαι κάποιο βίντεο που δημιουργεί κάποιος από οποιοδήποτε μέρος του κόσμου, θα συνεργαστώ μαζί του. Δεν υπάρχει κάποιος περιορισμός. Ωραία. Ναι. Δώσ' μας έτσι τέλος, πολύ ωραία εμπειρία αυτή βέβαια, ζήλεψα στο Mauna Kea, πρέπει να σου πω, δεν θα πω ψέματα. Είναι ένα από τα όνειρά μου να βρεθώ σε αυτό το χώρο και νομίζω ότι πέρα από τη δικιά σου δουλειά είναι δημοσιογραφικά, για τη δική μου έτσι, αγάπη και εξειδικεύση κάτι εξαιρετικό. Πρέπει να είναι και μοναδικό σημείο στον κόσμο, έτσι. Άμα αρχίσουμε και συζητάμε για το Mauna Kea, νομίζω μόνο γι' αυτό θέλω μια εκπομπή. Πες μου έτσι άλλες εμπειρίες που είχες σε αυτά τα χρόνια, λοιπόν, που κάνεις το πάρα πολύ ενδιαφέρον επάγγελμα, που έτσι σου έχουν μείνει. Εμπειρίες, συναντήσεις στα ταξίδια σου, έτσι, για να κλείσουμε λίγο σε προσωπικό επίπεδο, τι σου έχει μείνει και έχεις αγαπήσει πολύ σαν συγκυρίες. Έτσι ωραίες αναμνήσεις είναι από τη Χιλή. Έχω πάει 2 φορές στη Χιλή, στα αστεροσκοπεία τα ευρωπαϊκά και τα αμερικάνικα. Την έρημο Ατακάμα. Είναι κάτι τελείως διαφορετικό από τα τοπία που έχουμε συναντήσει εδώ στην Ευρώπη ή γενικά και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Γιατί είναι έρημος. Είναι μια έρημος που είναι σαν τον Άρη. Δεν είναι παρόμοια με την έρημο της Σαχάρας, δεν έχει άμμο. Και είναι διαφορετικό τελείως το τοπίο εκεί. Και ο ουρανός είναι απίστευτα σκοτεινός. Είναι από τα πιο σκοτεινά μέρη του κόσμου. Και το θεωρώ σαν μια πολύ μεγάλη εμπειρία. Είναι στιγμή φοβερή. Έβλεπες δηλαδή ψηλά και έβλεπες ένα μαύρο, θες να μας πεις, έτσι, που δεν το βλέπουμε εύκολα, είναι από ό,τι καταλαβαίνω. Πολύ δύσκολο. Στην Ελλάδα και στην Ευρώπη δεν μπορείς να το δεις εύκολα αυτό. Φωτορύπανση, έτσι. Γιατί υπάρχει φωτορύπανση, είναι αυτό το πρόβλημα της φωτορύπανσης. Οπότε και πέρα από τη φωτορύπανση, η τοποθεσία της ερήμου Ατακάμας βοηθάει στην θέαση των αστεριών και στην παρατήρηση, γιατί είναι πάρα πολύ ξηρή η ατμόσφαιρα. Οπότε έτσι φαίνεται πολύ καθαρά ο ουρανός. Δεν έχει υγρασία. Άρα είναι και αυτό, έτσι. Παίζουν πολλά ρόλο και δεν έχουν επιλέξει οι επιστήμονες τυχαία αυτές τις τοποθεσίες, και τη Χαβάη και την Χιλή. Θα το έλεγα ότι είναι ένα πολύ εντυπωσιακό ταξίδι και για οποιονδήποτε δηλαδή θέλει να το κάνει, να πάει στην έρημο Ατακάμα, είναι πολύ εντυπωσιακό.
και θα άξιζε. Οπότε αυτό σας το λέω, είναι από τις εικόνες που μου έχουν μείνει στο μυαλό, δηλαδή έντονα. Λοιπόν, πάρα πολύ ενδιαφέροντα και πολύ ωραίο ταξίδι μας έχεις κάνει και έχεις κάνει και στους ακροατές. Νομίζω ότι σε γενικές γραμμές είναι από τις πολύ ωραίες εμπειρίες, και το ότι είσαι στην Ελλάδα, κάνεις αυτή τη δουλειά και την κάνεις ενώ έχεις έδρα τη χώρα μας. Δηλαδή δίνει και ένα στίγμα, να το πω έτσι, στο ότι μπορεί κανείς στην Ελλάδα να έχει μια καριέρα κάποιου τύπου διεθνή, μια έτσι εμπειρία διαφορετική, και ταυτόχρονα όλο αυτό να δίνει και μια έτσι ελπίδα πως η υψηλή τεχνολογία ανοίγει ορίζοντες επαγγελματικούς και όχι μόνο. Πραγματικά νομίζω θα κόψω εδώ, γιατί θα ήθελα να σε ρωτήσω και άλλα πράγματα για την αστροπαρατήρηση και τον τρόπο που κάνεις τα πράγματα τεχνικά, αλλά να δώσω μια εικόνα στον κόσμο. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό το ταξίδι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την πολύ ωραία εμπειρία. Φίλες και φίλοι, καταλαβαίνετε ότι σε όλο τον κόσμο Made in Greece, μια εμπειρία IMAX. Εύχομαι ειλικρινά κάθε επιτυχία στο μέλλον. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, και όποιος θέλει πραγματικά μπορείτε να πάτε να δείτε τις ταινίες στο Πλανητάριο στη Θεσσαλονίκη. Εξαιρετικά. Σε ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, κάπως έτσι, φίλες και φίλοι, κλείνουμε σήμερα. Με ένα ταξίδι στο διάστημα αλλά και στη γη. Με έναν Έλληνα που, όπως καταλάβατε, παράγει υλικό οπτικοακουστικό μοναδικό. Από τους ελάχιστους στον κόσμο παράγουν υλικό για IMAX, για πλανητάρια, για πολύ μεγάλες οθόνες. Με μια φρέσκια εμπειρία, ένα νέο παιδί που, μπράβο του, βρήκε το θάρρος, έψαξε, βρήκε διαδρομές και τώρα φουαλά κάνει καριέρα σε όλο τον κόσμο. Νομίζω ότι για μεσημέρι Σαββάτου πιο ελπιδοφόρο κλείσιμο για τις ειδικές αποστολές δεν μπορούσε να γίνει. The sky's the limit, που λένε οι φίλοι μας οι Αμερικανοί. Πραγματικά ο ουρανός είναι το όριο. Εύχομαι να περάσετε πολύ όμορφα στο υπόλοιπο της ημέρας. Και εδώ είμαστε. Ειδικές αποστολές σε επανάληψη αύριο ξανά στις 2 και στη συνέχεια στο Facebook του Πακτορείου FM. Να είστε καλά. Σωτήρης Κυριακίδης ταξιδεύει και φεύγει.